Πρόβα τζενεράλε για τον καύσωνα αύριο και μεθαύριο έκαναν σήμερα οι κριτικοί, αφού καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας οι θερμοκρασίες και σήμερα είχαν πάρει την ανηφόρα. Το θερμόμετρο σκαρφάλωσε τους 34 ή και τους 36 βαθμούς στα βόρεια, ενώ στα νότια, ειδικά του Ηρακλείου, ξεπέρασε τους 38. Πάντως, παρά τη διαφορά στο θερμόμετρο, η αίσθηση της ζέστης στα βόρεια λόγω των υγρομετρικών στοιχείων ήταν αποπνικτική, κάτι που θα συνεχιστεί και τις επόμενες ημέρες. Ο παράγοντας της υγρασίας, επειδή μιλάμε για ένα άλλο δίκτυο, το δίκτυο της φορείας, εκεί μπαίνει ο παράγοντας της υγρασίας, είναι συνήθως χειρότερος από ό,τι είναι η θερμοκρασία και ας αγγίξει και τους 42 και τους 43, δεν έχει τόσο έντονο αποτύπωμα όσο μια περιοχή η οποία έχει υψηλά ποσοστά υγρασίας. Παρασκευή και Σάββατο βρίσκονται στο επίκεντρο του καύσωνα με τις θερμοκρασίες στα νότια να ξεπερνούν κατά τόπους τους 40 και 41 με ανοιχτή την πιθανότητα να φτάσουν μέχρι και τους 43 βαθμούς Κελσίου, με την ατμόσφαιρα να μην πάβει να είναι εξίσου δύσκολη και κατά τη διάρκεια της νύχτας. Ένα υψηλό, θα λέγαμε, δυναμικό θερμότητας παραμένει τη νύχτα, άρα δεν έχουμε δυνατότητα εκτόνωσης, μιας θερμικής εκτόνωσης που θα υποστούμε την ημέρα, με αποτέλεσμα ξεκινώντας με τους 28 και 30 βαθμούς την επόμενη μέρα, καταλαβαίνετε ότι πολύ γρήγορα η θερμοκρασία φτάνει στους 36, δηλαδή μέχρι τις 10 η ώρα, οι σταθμοί σχεδόν έχουν πιάσει τις μέγιστες τιμές. Αλλαγή των συνθήκων αναμένεται από την Κυριακή, όπου θα εκδηλωθούν ισχυροί βόρειοι άνεμοι, εκτονώνοντας τις θερμές αέριες μάζες, ενισχύοντας όμως τον κυματισμό στη θάλασσα και αυξάνοντας τον κίνδυνο εκδήλωσης πυρκαγιών. Τη Δευτέρα όμως και την Τρίτη θα έχει πολύ μεγάλη ένταση. Το βόρειο αυτό ρεύμα προβλέπεται τη Δευτέρα και την Τρίτη να φτάνει στα βόρεια τα 5 με 6 τοπικά και 7 μποφόρ στα πελάγη, που σημαίνει ότι οι θάλασσες αποκτούν και σημαντικό κυματισμό. Κυματισμό θα έχει και η Κυριακή, αλλά περισσότερο θα το δούμε να γίνεται πιο έντονο στις Δευτέρας και τις Τρίτης, που σημαίνει ότι οι θαλάσσιες δραστηριότητες αρχίζουν πλέον και μπαίνουν σε σκέψη και προσοχή. Ο νότος εξίσου θα έχει πάρα πολύ ισχυρούς βοριάδες, με την έντασή τους να ξεπερνάει τα 6 με 7 τοπικά και τα 8 μποφόρ. Νέα στροφή του καιρού αναμένεται και πάλι από την Τρίτη, όπου οι μετεωρολόγοι εκτιμούν ότι επανέρχεται το θερμοκύμα, χωρίς μέχρι αυτή την ώρα να μπορεί με βεβαιότητα να πει κανείς αν θα έχει αυτή την ένταση. Μετά την Τρίτη δείχνουν τα στοιχεία ότι επανέρχεται ξανά η θερμή αέρια μάζα, αλλά θέλω να είμαι αισιόδοξος. Θέλω να είμαι αισιόδοξος από το γεγονός ότι βλέποντας διαρκώς αλλαγές, παρακολουθώντας τα μοντέλα, βλέπουμε διαρκώς αλλαγές. Θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι ίσως την επόμενη εβδομάδα να το βιώσουμε μεν εκ νέου, αλλά να είναι γενικά σε μια φάση που μπορεί να αποδυναμωθεί.